Θέλω λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτή τη στιγμή να σας ανακοινώσω ποια από τα δύο κορίτσια είναι το Greek Idol. Ποια από τις δυο θα κερδίσει το μεγάλο συμβόλαιο με τη μεγάλη δισκογραφική εταιρεία Sony. Και ποια από τις δύο θα ξεχωρίσει. Με τη δική σας ψηφοφορία, κυρίες και κύριοι, από όλη την Ελλάδα, επιλέξατε, αποφασίσατε το πρώτο Greek Idol και Greek Idol 2010 να είναι τη συμπάθεια, την αγάπη, την εκτίμηση της πλειοψηφίας του τηλεοπτικού κοινού. Κέρδισε και τις καρδιές όλων μας εδώ και της Επιτροπής.